Χαίρετε μελλοντικοί οικονομολόγοι, στο σημερινό βίντεο θα δούμε μία άσκηση από τη στατιστική 2 και συγκεκριμένα θα μάθουμε πώς να φτιάχνουμε διαστήματα εμπιστοσύνης. Η άσκηση είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα γιατί θα δούμε πώς μπορεί να εφαρμοστεί η στατιστική σε στρατηγικές διαφήμισης. Να ξέρετε ότι Netflix, Spotify και διάφορες τέτοιες πλατφόρμες χρησιμοποιούν τέτοιες στρατηγικές ώστε να δουν αν λειτουργεί η διαφήμιση που κάνουν. Και πολλές μεγάλες εταιρείες, αλλά μπορεί εννοείται να την εφαρμόζει και μια πιο μικρή εταιρεία, δεν είναι απαραίτητα. Οπότε πάμε μαζί να δούμε την άσκηση. Υποθέτουμε ότι σε μια εταιρεία παροχής υπηρεσιών θέλουμε να εκτιμήσουμε την απόδοση μιας νέας στρατηγικής προώθησης. Ένα μέτρο της απόδοσης είναι το μέσο χρηματικό ποσό που δαπανάται από τους πελάτες πριν σταματήσουν να χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες της εταιρείας. Ένα πολύ σημαντικό μέτρο για τέτοιες πλατφόρμες ή ακόμα και streaming είναι το πόσα χρήματα θα δώσει ένας πελάτης μέχρι να σταματήσει στην συνδρομή του. Ωραία, και γενικά μπορεί να το πεις και να το εφαρμόσεις σε διάφορες επιχειρηματικές ιδέες, όχι μόνο σε αυτή την περίπτωση. Άρα εδώ βλέπουμε ένας πελάτης αρχίζει να αγοράζει υπηρεσίες. Πότε θα σταματήσει να αγοράζει? Ωραία, αυτό είναι το ερώτημα. Και μας λέει ότι εδώ πέρα, για να υπολογίσουμε λέει αυτή τη τιμή, η εταιρεία κατέγραψε το συνολικό ποσό που δαπανήθηκε από τους πελάτες μέχρι να σταματήσουν να χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες για ένα τυχαίο δείγμα 45 πελατών. Υπολογίστηκαν τα ακόλουθα δειγματικά στατιστικά. Το ότι εδώ πήραμε ένα δείγμα, αυτό μπορεί να το έκανε η εταιρεία γιατί μπορεί να έχει 10.000 πελάτες, ωραία, και να μην τώρα κάτσει να βάλει πόσους εργαζόμενους, να κάθονται να υπολογίζουν για 10.000 πελάτες πράγματα. Ωραία, πήρε ένα δείγμα 45 πελατών και θα προσπαθήσει από εκεί να βγάλει συμπεράσματα. Αυτά εδώ τώρα που θα δούμε προέρχονται από το δείγμα, από δείγμα και όχι από πληθυσμό. Δηλαδή αν ήταν ο πληθυσμός, δηλαδή όλοι οι πελάτες, ωραία, θα μιλούσαμε για κάτι άλλο. Οπότε εδώ τώρα όμως παίρνει ένα δείγμα 45 πελατών όπου και το κόστος συλλογής δεδομένων για να φτιάξει το dataset είναι ικανοποιητικό. Οπότε με αυτούς τους 45 πελάτες θα βγάλει ένα συμπέρασμα για το αν πέτυχε η στρατηγική προώθησης που έκανε. Λοιπόν, και τώρα θα εφαρμόσουμε στατιστική σε αυτά τα δεδομένα για να δούμε τι συνέβη. Λοιπόν, μας λέει ότι εδώ ο μέσος όρος, δηλαδή ο δειγματικός Χ-bar, είναι 1.762 ευρώ και το S, όπου είναι η τυπική απόκλιση, είναι 215 ευρώ. Λοιπόν, και στο α ερώτημα μας λέει να εκτιμηθεί η πραγματική μέση τιμή του συνολικού ποσού που δαπανάται από τους πελάτες πριν σταματήσουν να χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες με ένα διάστημα εμπιστοσύνης 90%. Στο β μας λέει εάν η στρατηγική προώθηση λειτουργεί σωστά, το πραγματικό μέσο ποσό θα πρέπει να ξεπερνά τα 1.700 ευρώ. Αυτό είναι κάτι αυθαίρετο. Έτσι, το θέλει ας πούμε η εταιρεία, μπορεί να είναι η πολιτική της, να είναι ότι πάνω από 1.700 ευρώ θέλω ο κάθε πελάτης να μου δίνει πριν φύγει. Βάσει λέει του διαστήματος εμπιστοσύνη που εκτιμήθηκε στο α ερώτημα, τι μπορείτε να συμπεράνετε για την απόδοση της στρατηγικής προώθησης? Και στο γ ερώτημα μας λέει εάν τα παραπάνω δειγματικά στατιστικά συγκεντρώθηκαν από 25 μόνο πελάτες. Απαντήστε λέει στα ερωτήματα α και β. Οπότε πάμε να δούμε την λύση αυτής της άσκησης. Λύση α. Στο α τώρα ερώτημα θα πούμε ότι στην περίπτωση αυτή είναι άγνωστη η διασπορά του πληθυσμού. Λοιπόν, με ένα από τα πράγματα που ξεκινάμε στις ασκήσεις είναι να δούμε αν έχουμε γνωστή ή άγνωστη διακύμανση. Εδώ το αν είναι άγνωστη ή όχι διακύμανση δεν είναι να μας την δίνει η άσκηση. Γνωστή σημαίνει ότι από έρευνες που έχουν γίνει π.χ. και είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο ότι η διακύμανση αυτού του πράγματος είναι αυτή. Εκεί έχουμε γνωστή διακύμανση. Αν δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, είναι άγνωστη η διακύμανση. Οπότε εδώ η άσκηση δεν μας λέει κάτι τέτοιο. Ωραία, οπότε δεν υπάρχει εδώ
κάποια επιστημονική έρευνα η οποία να μας λέει ότι η διακύμανση αυτών των πελατών είναι τάδε, οπότε πλέον είναι άγνωστη η διακύμανση και όπως βλέπετε εδώ έχει εκτιμηθεί. Εμάς τώρα εδώ μας τα δίνει κάποια πράγματα, μας τα δίνει έτοιμα. Ωραία, οπότε στην αρχή πρέπει να πούμε αυτό, να δούμε έχουμε άγνωστη ή γνωστή διακύμανση. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε άγνωστη διακύμανση. Το δεύτερο που πρέπει να κάνουμε είναι να δούμε αν έχουμε μεγάλο ή μικρό δείγμα. Σύμφωνα με το κεντρικό οριακό θεώρημα, το COTH, αν ένα δείγμα είναι πάνω από 30, μπορούμε να πούμε ότι είναι μεγάλο. Οπότε εδώ, από τη στιγμή που έχει πάρει ένα δείγμα 45 πελατών, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μεγάλο δείγμα. Αυτό μας χρειάζεται για να δούμε τι κατανομή θα χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να γράψουμε τώρα εδώ ότι το δείγμα είναι μεγάλο, δηλαδή 45 μεγαλύτερο του 30, ωραία, και αναζητείτε ένα 90% διάστημα εμπιστοσύνης. ΔΕ μπορούμε να το συμβολήσουμε. Λοιπόν, το άλλο τώρα που πρέπει εδώ να βρούμε είναι να δούμε πόσο είναι το α μας, δηλαδή το σφάλμα. Το σφάλμα το βρίσκουμε αν από το 100% αφαιρέσουμε το διάστημα εμπιστοσύνης. Δηλαδή είναι τι μένει μέχρι το 100%. Άρα εδώ είναι 10%. Συνεπώς για α ίσον 0,1, ουσιαστικά μπορούμε να το γράψουμε 0,10, ό,τι θέλει ο καθένας. Επειδή θέλουμε το α δια 2, θα δείτε γιατί στον τύπο παίρνουμε το μισό α, έχουμε ότι το α δια 2 είναι 0,5. Θα καταλάβετε τι είναι αυτό τώρα εδώ που κάνουμε. Ωραία. Η πραγματική μέση τιμή μη. Ωραία. Μας νοιάζει το μη που είναι του πληθυσμού, είναι ο μέσος όρος του πληθυσμού. Το χ μπαρ είναι ο μέσος όρος του δείγματος. Θα ανήκει το διάστημα χ μπαρ συμπλήν ζ 1 μείον α δεύτερα επί s δια ρίζα νη. Άρα σε αυτήν εδώ την περίπτωση χρησιμοποιούμε αυτόν εδώ τον τύπο. Ωραία, χ μπαρ συμπλήν ζ, αυτό εδώ είναι ένας όρος, είναι η τιμή του πίνακα. Το ζ είναι η κατανομή. Γι' αυτό εδώ πέρα είπαμε ότι το δείγμα είναι μεγάλο, οπότε γι' αυτό χρησιμοποιούμε την κανονική κατανομή. Αλλιώς θα χρησιμοποιήσουμε την DAF Tudor. Εδώ τώρα τι γνωρίζουμε. Γνωρίζουμε το χ μπαρ, ωραία. Γνωρίζουμε το S, το έχουμε εδώ πάνω. Το νι το γνωρίζουμε, είναι το πόσο δείγμα έχουμε. Ωραία, και ψάχνουμε τώρα αυτό το z. Μπορούμε εδώ τώρα να συνεχίσουμε και να γράψουμε ότι χ μπαρ συμπλήν z 0,95. Βλέπετε εδώ είναι 1 μείον α δεύτερα. Πόσο βρήκαμε το α δεύτερα? 0,05. Ωραία, επί s δια ρίζα νι. Λοιπόν, και στο επόμενο τώρα βήμα είναι να πάμε στον πίνακα της κανονικής κατανομής και να βρούμε την τιμή του πίνακα, δηλαδή που πρέπει να βάλουμε εδώ. Λοιπόν, οπότε αυτό το 0,95 είναι ότι ψάχνουμε εδώ το 0,95 και θα σας δείξω μετά πώς παίρνουμε την τιμή. Οπότε να το κάνω ένα zoom. Λοιπόν, δείτε, εδώ ξεκινάει, αν δείτε από το 0,50, 0,5 ουσιαστικά και συνεχίζει και ψάχνουμε. Βλέπετε ότι όσο κατεβαίνουμε, ανεβαίνουμε. Εδώ είναι το 90,8, βασικά το 0,98 και πάμε κάπου εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ δεν υπάρχει ακριβώς, αλλά είναι αυτά τα δύο κοντά. Αυτό τώρα που κάνουμε είναι να πάρουμε αυτήν εδώ την τιμή, άρα 1,6, και να προσθέσουμε αυτό που είναι εδώ πάνω, που είναι κάθετα. Άρα πάμε οριζόντια και κάθετα και βάζουμε το 4. Για να είμαστε πιο ακριβείς μπορούμε να το γράψουμε έτσι. Δηλαδή, αφού ρε παιδί μου εδώ είναι το 1,65 και εδώ είναι το 1,64, μπορούμε να πάρουμε το μέσο όρο και να πούμε 1,645. Δηλαδή να πάρω το 1,645. Ωραία. Αν θέλουμε να είμαστε πλήρως ακριβείς. Αλλά εντάξει, τώρα άμα πάρουμε ένα 1,65 δεν νομίζω να χάθηκε και ο κόσμος. Και αφού έχουμε πάρει την τιμή μας, τώρα ξέρουμε και την τιμή του πίνακα και πάμε να την αντικαταστήσουμε.
Λοιπόν, εδώ έχουμε το χ-bar να είναι 1762 συμπλήν 1,645 επί 215 δια ρίζα 45. Λοιπόν, άρα 1762 συμπλήν. Ωραία, μας βγαίνει αυτό τώρα 1762 συμπλήν 52,7. Το διάστημα τώρα εμπιστοσύνης πώς θα το φτιάξουμε? Θα γράψουμε εδώ πέρα το μη που είναι η μέση τιμή του πληθυσμού. Θα βάλουμε εδώ πέρα μικρότερο ίσον και εδώ θα γράψουμε τώρα 1709,3 και 1762 συν 52,7 1814,7. Ωραία. Άρα αυτό εδώ είναι το διάστημα εμπιστοσύνης. 90% διάστημα εμπιστοσύνης μέσα το οποίο βρίσκεται η πραγματική μέση τιμή του συνολικού ποσού που δαπανάτε τους πελάτες είναι αυτό εδώ πέρα. Ωραία, οπότε τώρα εδώ λύσαμε το πρώτο ερώτημα. Λοιπόν, τώρα πάμε στο δεύτερο. Εάν λέει στρατηγική προώθησης λειτουργεί σωστά, το πραγματικό μέσο ποσό θα πρέπει να ξεπερνάει τα 1.700 ευρώ. Επειδή τώρα το διάστημα εμπιστοσύνης είναι πάνω από 1.700 ευρώ, τι μπορούμε να συμπεράνουμε? Β. Επειδή η μέση τιμή μη βάση του διαστήματος εμπιστοσύνης ξεπερνά τα 1.700 ευρώ, μπορούμε με βεβαιότητα 90% να θεωρήσουμε ότι η στρατηγική προώθησης λειτουργεί κανονικά. Οπότε λύσαμε και το β ερώτημα, ωραία, λύσαμε και το β ερώτημα και τώρα στο γ μας λέει εάν τα παραπάνω λέει δειγματικά στατιστικά συγκεντρώθηκαν από 25 πελάτες, απαντήστε στα ερωτήματα α και β. Τώρα τι άλλαξε? Είπαμε άγνωστη διακύμανση. Μετά όμως στο α ερώτημα είχαμε 45 πελάτες. Οπότε εκεί ίσχυε το κεντρικό οριακό θεώρημα. Άρα τώρα δεν ισχύει, οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μία άλλη κατανομή, την DAF Student, άγνωστη διακύμανση. Με μικρό δείγμα παίρνουμε την DAF Student. Οπότε τώρα εδώ αλλάζει λίγο ο τύπος μας. Στην περίπτωση αυτή, επειδή το δείγμα είναι μικρό και η διασπορά του πληθυσμού άγνωστη, το 90% διάστημα εμπιστοσύνης δίνεται από τον τύπο χ-bar συμπλήν ταφ νήμιον 1, α δεύτερα επί σίγμα δια ρίζα νη. Δείτε τώρα, χ-bar συμπλήν ταφ, πόσο είναι τώρα το νη μας? Είναι 25. Άρα θέλουμε την DAF Student με 24 βαθμούς ελευθερίας, έτσι λέγεται αυτό εδώ, βαθμοί ελευθερίας, κόμμα, έχουμε α δεύτερα, άρα 0,05. Δεν άλλαξε το σφάλμα, επί S δια ρίζα νη. Τώρα όμως το νη εδώ θα είναι 25, γιατί τώρα έχουμε 25 παρατηρήσεις. Τώρα όμως θα χρειαστούμε έναν άλλο πίνακα, τη Staff Student, ωραία, και θα ψάξουμε να βρούμε εδώ, να το λέει το DF, είναι η βαθμή ελευθερίας, Degrees of Freedom, άρα θέλουμε 24 βαθμούς ελευθερίας και το α μας να είναι 0,05. Άρα μπορούμε να προχωρήσουμε εδώ και εδώ, άρα να δούμε ότι η τιμή του πίνακα εδώ είναι 1,711. Οπότε, αφού βρήκαμε και την τιμή του πίνακα, θα πάμε να την βάλουμε εδώ μέσα, οπότε ξέρουμε ότι η μέση τιμή είναι 1762 συμπλήν 1,711 επί 215 δια ρίζα 25. Άρα 1762 συμπλήν 360
7,86 διά 5. Διά 5 στο περίπου τώρα, για να μην έχουμε πολλά δεκαδικά, σύμπλη είναι 73,57. Άρα θα πρέπει να φτιάξουμε και εδώ το διάστημα εμπιστοσύνης. Μη εδώ μικρότερο ίσον. Τώρα εδώ, όπως βλέπετε, έχουμε ένα άλλο διάστημα εμπιστοσύνης. Οπότε, σε αυτό το διάστημα εμπιστοσύνης βρίσκεται η πραγματική μέση τιμή του συνολικού ποσού που δαπανάτε από τους πελάτες, βάσει του διαστήματος που υπολογίστηκε. Η στρατηγική προώθησης δεν φαίνεται να λειτουργεί κανονικά. Άρα βλέπουμε εδώ πώς αλλάζουν τα συμπεράσματά μας με το αν θα πάρουμε μικρό δείγμα, μεγάλο δείγμα, τι κατανομή θα χρησιμοποιήσουμε. Οπότε προσοχή της ασκήσης, γιατί όπως βλέπουμε εδώ έχουμε πάρα πολλά πράγματα να σκεφτούμε. Εδώ τελείωσε το βίντεο, ελπίζω να καταλάβατε την άσκηση, να σας φάνηκε ενδιαφέρον και κάντε ένα subscribe και ένα like για περισσότερα τέτοια βίντεο. Ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια.